Λοιπόν, κοντά μας και θέλω να καλημερίσω την Ικαρία στο πρόσωπο του κυρίου Γιώργου Φωκιανού, που είναι πρόεδρος του Πανικάριου Συλλόγου Άρτεμις Σταυρόπολος. Καλά δεν το λέω, κύριε πρόεδρε, καλημέρα. Χρόνια πολλά. Καλημέρα σας από την όμορφη Ικαρία. Σταυροπόλος. Σταυροπόλος, ωραία. Για να βοηθήστε μας λιγάκι τώρα, γιατί Σταυροπόλος, γιατί αυτό το όνομα? Εγώ είδα κάτι στο site σας, να σας πω την αλήθεια. Αλλά... Λοιπόν, σε μια περιοχή της Ικαρίας, το Να, είναι από την παραφθορά του Ναός η περιοχή, ναι. Είναι το ιερό ναός του Αρτέμιδος Σταυροπόλου, ναι. Από την αρχαιότητα, πολύ σημαντικός ναός. Και πήραμε και εμείς το όνομα του συλλόγου, είναι ο Σύλλογος για τη Διάσωση και Διάδοση της Λαϊκής Ικαριακής Παράδοσης. Βρισκόμαστε στην Αθήνα, έχει έδρα ο Σύλλογος και κάνουμε ό,τι μπορούμε για να κρατήσουμε τις παραδόσεις και τον πολιτισμό της Ικαρίας. Ωραία, νομίζω ότι σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, ψάχνοντας κάποια πράγματα, βλέπω ότι υπάρχει η λεγόμενη πρόθεση, τέλος πάντων, είναι μια λογική του ένα μεγάλο συμπόσιο μεταξύ πλούσιων και φτωχών. Δεν ξέρω αν ισχύει ακόμα τώρα, αν γίνεται. Βεβαίως και ισχύει. Είναι κάτι που έχει βέβαια και πολύ μακρινή καταγωγή από τους πρώτους χριστιανικούς χρόνους και τις αγάπες. Ήταν τα κοινά δείπνα των πρώτων χριστιανών. Τώρα έχουμε αυτό που ακόμα γίνεται, διεξάγεται. Λέγονται τα μνημόσυνα, όπως λέμε εδώ, είναι για να μνημονεύσουμε τους ανθρώπους που φύγανε και δίνουν και την ευκαιρία να βρεθούμε. Σωστά, μεταξύ τους οι γηγενιές προφανώς και οι συγγενείς και λοιπά, και να αποχαιρετήσουν τους ανθρώπους που έχουν φύγει, οι οποίοι... Βεβαίως. Η αλήθεια μεταξύ μας, κύριε Φωκιανέ, τώρα το λέω κλείνοντας εξιδίων που λένε τα αλότρια, ότι αυτή την περίοδο πιο πολύ μας λείπουν οι άνθρωποι μας που έχουν φύγει. Σίγουρα, αυτό είναι σίγουρο. Ναι. Και... βέβαια μας λείπει και το να έρθουμε σε επαφή κοντά και με τους ανθρώπους που είναι δίπλα μας. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Αυτό είναι ίσως είναι και ένα καλό που κάνει η κρίση. Εγώ αυτό κατάλαβα, να σας πω την αλήθεια. Ότι τώρα αλλάζουν τα πράγματα, τα ξαναμετράμε, τα ξαναβρίσκουμε και ίσως αλλάζουμε και τον τρόπο συμπεριφοράς μας. Βεβαίως. Και πρέπει να γίνει αυτό. Να έρθουμε πιο κοντά μεταξύ μας, γιατί βέβαια στην Αθήνα έχουμε αποξενωθεί τελείως ένας από τον άλλον. Και αυτό βλέπω εδώ ότι ερχόμενοι στην επαρχία και ο κόσμος ξανάρχεται κοντά. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Το πώς ζουν στην επαρχία οι άνθρωποι, η αγάπη και η φιλία. Να το κάνουμε και αυτό στις μεγαλοπόλεις, γιατί είμαστε αποξενωμένοι και πρέπει να κάνουμε κάτι, να μην τρελαθούμε. Σωστό είναι αυτό. Να σας ρωτήσω κάτι, είσαστε γεννημένος στο νησί και έχετε μετακινηθεί στην Αθήνα ή πώς ισχύει, πώς γίνεται? Λοιπόν, οι γονείς μου είναι και οι δύο γεννημένοι εδώ στο νησί. Μάλιστα. Εγώ γεννήθηκα στην Αθήνα, αλλά θεωρώ τον εαυτό μου Ικαριώτη και όποτε μου δίνεται η ευκαιρία έρχομαι εδώ στο νησί. Οι γονείς μου μένουν μόνιμα εδώ πλέον. Ναι. Δεν είμαι και μεγάλης ηλικίας. Μα ακούγεται, η φωνή σας είναι μικρή. Να σας πω πόσα μέλη ο σύλλογος, αυτός ο Πανικάριος Σύλλογος? Αυτή τη στιγμή έχουμε ενεργούς περίπου 50 μέλη. Ναι. Και έχουμε και εδώ στο νησί κάποια μέλη τα οποία μας συνδράμουν. Και υποψιάζομαι ότι υπάρχουν και άλλοι σύλλογοι βεβαίως αρκετοί στο νησί. Έχετε πολύ ενδιαφέρον site, δηλαδή ιστοσελίδα για να μιλάμε στα ελληνικά. Ναι. Κύριε Φωκιανέ, χαίρομαι γι' αυτό, γιατί μπορεί κάποιος ο οποίος δεν ξέρει να μάθει ορισμένα πράγματα για την Ικαρία. Έτσι κι αλλιώς όμως θα μάθει, γιατί πολύ φιλόξενο νησί. Εγώ αυτό μαθαίνω από συναδέλφους που έχουν έρθει. Αλήθεια, πώς είναι τα δρομολόγια, η επικοινωνία με το Πειραιά? Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Η ακτοπλοϊκή σύνδεση που έχουμε με την Αθήνα. Τώρα, ας πούμε, για το Πάσχα βάλανε έτσι 2 παραπάνω δρομολόγια, ας πούμε, για να έρθει κάποιος κόσμος, αλλά και πάλι από Δευτέρα ξανά μας ξεχνάνε. Ναι, λογικό είναι αυτό, γιατί κάποια στιγμή τελειώνουν και αυτά, ξέρετε, και πρέπει όσοι τουλάχιστον έχουν δουλειά να επιστρέψουν της καθημερινότητας. Ναι, βέβαια, αλλά αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα εδώ και για τους μόνιμους κατοίκους, γιατί υπάρχουν περιπτώσεις που θέλουν να έρθουν Αθήνα ή να επικοινωνήσουν, ας πούμε, με άλλα νησιά και δεν μπορούν. Ναι. Και αυτό είναι πρόβλημα όχι μόνο για την τουριστική περίοδο. Όχι, για τις καθημερινές ανάγκες προφανώς. Ναι, για τις καθημερινές ανάγκες του κόσμου. Ναι. Για τα προϊόντα τους, για το οτιδήποτε. Και να δούμε τι θα γίνει. Είχαμε κάνει και σαν σύλλογος, είναι 17 σύλλογοι της Ικαριακής Παροικίας στην Αθήνα. Ναι. Και είχαμε κάνει και κάποιες ενέργειες. Βέβαια δεν εισακουστήκαμε, αλλά ό,τι μπορούμε κάνουμε. Πιέζετε και εσείς από τη δική σας πλευρά, έτσι δεν είναι? Ναι. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Φωκιανέ. Καλημέρα, να είστε καλά, καλή σας μέρα. Να είστε καλά, να περνάτε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, θα τα ξαναπούμε και πάλι. Λοιπόν, αυτά λοιπόν για την Ικαρία. Όπως βλέπετε, δεν μένουμε μόνο στα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τα έθιμα, αλλά βλέπουμε και τα υπόλοιπα τα οποία ταλανίζουν και ταλαιπωρούν τις περιοχές της χώρας.